Ένας υποψήφιος δήμαρχος στην Αλμπουκέρκη του Νέου Μεξικού των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής έβγαζε λόγο κατά τη διάρκεια της προεκλογικής του συγκέντρωσης, όταν ξαφνικά ένα ντρόουν που κουβαλούσε ένα σεξτόι εμφανίστηκε πίσω από θάμνους και άρχισε να κατευθύνεται απειλητικά προς το μέρος του. Πρόκειται για τον Μανουέλ Γκονζάλες, ο οποίος έχει υπάρξει στο παρελθόν σερίφης της κομιτείας Μπερναλίλο, επίσης στο Νέο Μεξικό. Ένα βίντεο που κυκλοφόρησε στα social media δείχνει το περιστατικό όπου επενέβησαν άμεσα δύο άντρες και ανέκοψαν την πορεία του επικίνδυνου ντρόουν. Ο ιδιοκτήτης του χώρου που έλαβε χώρα το event κατόρθωσε να κινητοποιήσει τον gadget. Ένας ακόμη 20χρονος, ο Κίλαν Ντρέιερ, προσπάθησε και αυτός να κινητοποιήσει τον ντρόουν, αλλά δεν τα κατάφερε. Στη συνέχεια, έστρεψε την προσοχή του στον Γκονζάλες, απειλώντας τον με τη γροθιά του και αποκαλώντας τον τύρανο. Ο υποψήφιος δήμαρχος δήλωσε ότι από νωρίς είχε παρατηρήσει πως ένας άντρας στεκόταν πίσω από το φράχτη και ενδεχομένως επρόκειτο για το άτομο που κατεύθυνε τον ντρόουν στη σκηνή. Πιθανότατα πρόκειται για τον Ντρέιερ, ο οποίος δεν ήταν μόνος του στη συγκέντρωση, αλλά συνοδευόταν και από άλλους ταραξίες φίλους του. Ο Ντρέιερ απομακρύνθηκε από το προεκλογικό event αφού επιτέθηκε στον Γκονζάλες. Οι αστυνομικοί που συνέλαβαν τον άντρα ανακοίνωσαν ότι του έχουν πλέον απαγγελθεί κατηγορίες για βιοπραγία και αντίσταση κατά της αρχής. Ο ίδιος ισχυρίστηκε αργότερα ότι αυτό που τον είχε εξοργήσει ήταν η απάντηση του Γκονζάλες σε μια ερώτηση που του είχε υποβάλει ο 20χρονος. Ο Γκονζάλες μετά το περιστατικό άφησε να εννοηθεί πως πίσω απ' όλα κρύβεται ο επίσης δημοκρατικός αντίπαλός του, Τιμ Κέλλερ. Από την άλλη μεριά, οι συνεργάτες του Κέλλερ καταδίκασαν αυτό που συνέβη, χαρακτηρίζοντας την πράξη αγενή και ανώριμη. Συγκεκριμένα, εκπρόσωπος του Κέλλερ δήλωσε ότι το να υπονοείται πως ήταν εκείνη πίσω από αυτό είναι αξιοθρήνητο και χαρακτηριστικό της απελπισίας που διακρίνει την εκστρατεία του Γκονζάλες. Ο Ντρέιερ από την πλευρά του υποστήριξε πως δεν δούλευε για λογαριασμό του Κέλλερ, τονίζοντας πως δεν είναι καν ψηφοφόρος του.